Καλώς ήρθατε σε ακόμη ένα βίντεο. Βασίλης εδώ και σήμερα σας έχω ένα υπέρτατο πληκτρολόγιο που σκέφτεται και λίγο ελληνικά. Είναι από την Corsair, είναι ποιοτικό και πάμε να ξεκινήσουμε το βίντεο. Η Corsair λοιπόν μου έστειλε το ολόφρεσκο νέο πληκτρολόγιο που έφτιαξε, το καινούριο K70 RGB Pro, που μιλάμε για μια έτσι τιμημένη σειρά, υπάρχει εδώ και χρόνια. Βέβαια έχουμε αρκετές αναβαθμίσεις στο συγκεκριμένο που έχω εδώ μπροστά μου και μάλιστα όπως σας είπα στην αρχή του βίντεο συμπεριφέρεται, δεν σκέφτεται μόνο, συμπεριφέρεται λοιπόν λίγο ελληνικά, γιατί έχουμε και χαραγμένους ελληνικούς χαρακτήρες πάνω στο πληκτρολόγιο. Το unboxing το είδατε, είδατε τι έχει μέσα στη συσκευασία, οπότε πάμε να ξεκινήσουμε και να σχολιάσουμε λίγο το πρώτο που κάνω σε κάθε βίντεο που είναι η ποιότητα κατασκευής. Θα ξεκινήσω με το μπροστινό μέρος που έχουμε και το full μέγεθος πληκτρολογίου, δηλαδή έχουμε κανονικά και το numpad, βέβαια πέρα από τα κλασικά κουμπιά. Στα δεξιά έχουμε και 4 κουμπάκια για τα διάφορα multimedia keys που λέμε. Από πάνω έχουμε κουμπάκι για να κάνουμε mute, όπως επίσης και μια πολύ ωραία ροδέλα για την αυξομοίωση της έντασης. Αν έρθουμε τώρα λίγο πιο αριστερά, βρίσκουμε το λογότυπο της Corsair που είναι και φωτιζόμενο, θα το δούμε στη συνέχεια. Και εδώ από πίσω βρίσκονται διάφορες ενδεικτικές λιχνίες που θα τα τσεκάρουμε και αυτά εφόσον ανάψει το πληκτρολόγιο. Δεν σταματάμε όμως εδώ πέρα. Φτάνουμε στο τελείως αριστερό μέρος που έχουμε 3 κουμπάκια ακόμη. Τα οποία τώρα τι είναι? Εδώ έχουμε για να αλλάζουμε τα διάφορα προφίλ. Μπορεί να έχει hardware μέσα στο εσωτερικό του, επειδή έχει 8 MB μνήμη, μπορεί να έχει και μέχρι 50 προφίλ on the go. Συν ότι με το πρόγραμμα το IQ που θα το δούμε και στη συνέχεια, πραγματικά μπορούμε να έχουμε απεριόριστα προφίλ. Στη συνέχεια βλέπουμε ένα κουμπάκι για να αλλάζουμε την φωτεινότητα και τέλος ένα κουμπάκι για να κλειδώνουμε το Windows key, έτσι ώστε όταν παίζουμε να μην το πατήσουμε κατά λάθος. Τα επίπεδα ποιότητας είναι σε πολύ καλό σημείο, είναι πολύ στιβαρό το πληκτρολόγιο, δηλαδή τώρα βάζω πολύ δύναμη και βλέπετε ότι δεν λυγίζει. Έχει μια πλάκα αλουμινίου στον μπροστινό μέρος που φιλοξενούνται οι όλοι διακόπτες και από πίσω είναι πλαστικό. Μπορεί να είναι πλαστικό, βέβαια δεν είναι ένα φθηνιάρικο πλαστικό, νιώθεις ότι είναι κάτι έτσι πολύ ποιοτικό και πολύ στιβαρό. Βέβαια και στο πίσω μέρος έχει κάνει κάποια ωραία πραγματάκια που μου αρέσει να τα βλέπω αυτά σε πληκτρολόγιο και για παράδειγμα τι είναι από αυτά. Θα ξεκινήσω με τις διάφορες ραβδόσεις που υπάρχουν εδώ πέρα, με τα διάφορα κανάλια που υπάρχουν, που μπορούμε να οδηγήσουμε το καλώδιο όπου θέλουμε εμείς πάνω στο γραφείο μας. Ναι, μεν βγαίνει από το πάνω μέρος, αλλά μπορούμε να το περάσουμε και να το πάμε ακριβώς εκεί που θέλουμε εμείς. Έχουμε σε όλες τις γωνίες πολύ μεγάλα έτσι rubber bands που κολλάνε πολύ καλά πάνω στο γραφείο, όσο και να το κουνάτε αυτό το πληκτρολόγιο, αν έχετε μάλιστα και κάποια λεία επιφάνεια, δεν πρόκειται να κουνηθεί. Συν ότι έχουμε και ποδαράκια ανύψωσης. Μάλιστα, δεν έχουμε τα κλασικά ποδαράκια ανύψωσης. Από ό,τι βλέπετε, μπορούμε να έχουμε είτε το πολύ μεγάλο επίπεδο, είτε μπορούμε να το κλείσουμε και να έχουμε ένα έτσι πιο μικρό επίπεδο, ή άμα θέλουμε να μην έχουμε και καθόλου. Τώρα πάμε και στο πάνω μέρος, που και εδώ πέρα είναι λίγο ενδιαφέροντα τα πράγματα με το συγκεκριμένο πληκτρολόγιο, γιατί τι θα βρούμε. Αρχικά θα βρούμε μια Type-C υποδοχή που συνδέουμε το καλώδιο που είχε μέσα στη συσκευασία. Εγώ έκανα δοκιμές και με άλλο καλώδιο και δούλευε κανονικότατα. Βέβαια, καλό είναι να βάλετε ένα ποιοτικό έτσι καλώδιο, γιατί έχουμε ένα πολύ γρήγορο πληκτρολόγιο και θα σας εξηγήσω στη συνέχεια. Και επίσης, αυτό που υπάρχει ακόμα εδώ πέρα είναι αυτός εδώ ο διακόπτης. Ένας tournament διακόπτης. Τι κάνει τώρα το συγκεκριμένο διακοπτάκι που έχει εκεί από πίσω?
Αν το ενεργοποιήσουμε, απενεργοποιούνται όλα τα μάκρο που μπορεί να έχουμε κάνει, μπαίνει ένας μονόχρωμος φωτισμός, απενεργοποιείται εδώ πέρα το Windows Key και γενικότερα μπαίνει σε ένα gaming mode, για να μην έχουμε καμία έτσι απόσπαση της προσοχής μας. Να μην πατήσουμε, ας πούμε, κατά λάθος κάποια μάκρο εντολή που το έχουμε ορίσει, τα απενεργοποιεί τα πάντα, βάζει το μονόχρωμο και έχουμε μπει πλέον στο gaming mode για να παίξουμε τα competitive παιχνίδια μας. Μέσα στη συσκευασία δεν είχε και πολλά πράγματα, είχε το μαλακό εδώ ρίστρες που έχει και το λογότυπο της Corsair, που πώς πιάνει, παίρνουμε το πληκτρολόγιο και ερχόμαστε εδώ πάρα πολύ εύκολα και ωραία με μαγνήτες και κάθεται. Είναι αρκετά μεγάλο για να μπορέσει να κουμπάει εδώ πέρα ο καρπός σας χωρίς να έχετε κάποιο πρόβλημα, είμαι ικανοποιημένος από αυτό. Και το δεύτερο πράγμα που βρίσκεται μέσα στη συσκευασία είναι ένα USB Type-A σε Type-C καλώδιο, που από ό,τι βλέπετε μάλιστα είναι και αρκετά ποιοτικό, μιας και είναι braided. Πριν περάσουμε και το συνδέσουμε με το λάπτοπ που έχω εδώ πέρα για να τσεκάρουμε και το IQ, το πρόγραμμα που έχει Corsair για τον χειρισμό σε αυτό το πληκτρολόγιο, γιατί πραγματικά μπορούμε να κάνουμε παπάδες, μπορούμε να κάνουμε τα πάντα μέσα από το πρόγραμμα, να πούμε μερικά χαρακτηριστικά ακόμα. Αρχικά, ποιους διακόπτες χρησιμοποιεί συγκεκριμένη έκδοση που έχω εδώ πέρα και τι υπάρχει και πάνω στα κουμπιά. Όπως είπα, τα κουμπιά έχουν και ελληνικούς χαρακτήρες. Βλέπετε, όπου χρειάζεται έχουν μπει και οι ελληνικοί χαρακτήρες. Ναι, δεν είναι κάτι σπουδαίο να πω την αλήθεια, γιατί έχουμε μάθει τα 99% πληκτρολόγια να μην έχουν ελληνικά και έχουμε μάθει περισσότεροι πλέον να γράφουμε και με τυφλό σύστημα. Αλλά μου άρεσε αυτή η κίνηση της Corsair, γιατί σημαίνει ότι ξέρει ότι βρίσκεται και η Ελλάδα κάπου πάνω στο χάρτη, πάνω στη γη. Οπότε, ναι, είναι μια ωραία προσθήκη. Κατά τα άλλα, άμα βγάλουμε εδώ πέρα τα keycaps, αυτό που βλέπουμε. Έχουμε έναν MX Red διακόπτη εδώ πέρα, Cherry MX διακόπτη. Υπάρχουν και άλλες επιλογές εκεί έξω. Η συγκεκριμένη είναι η linear επιλογή. Είναι οι gaming διακόπτες που είναι και λίγο αθόρυβοι. Για παράδειγμα, υπάρχουν και οι μπλε που θέλουν πιο πολύ δύναμη να τους πατήσει κάποιος, αλλά είναι αρκετά κλίκι. Δηλαδή, αν θέλετε σε ένα πιο ήσυχο περιβάλλον να βάλετε το συγκεκριμένο πληκτρολόγιο, δεν θα έχετε κάποιο πρόβλημα. Τα keycaps είναι πολυκαρμπονικά, είναι αρκετά ποιοτικά και γενικότερα η αίσθηση που βγάζει το συγκεκριμένο πληκτρολόγιο στην πληκτρολόγηση, νιώθεις ότι είναι κάτι ποιοτικό και κάτι έτσι πολύ στιβαρό. Δεν θα σας πάρει χρόνο να τοποθετήσετε τα χέρια σας πάνω. Έχει καλά κενά ανάμεσα στα πλήκτρα και έχει και αυτή την ελαφριά γούβα πάνω στο keycap, έτσι ώστε να φωλιάζουν πολύ ωραία τα δάχτυλά μας. Σε μερικά τεχνικά χαρακτηριστικά ακόμη που είναι και πολύ εντυπωσιακά και κάνουν αυτό το πληκτρολόγιο ιδανικό για competitive player, είναι η ταχύτητα που έχει. Έχουμε σάρωμα στα πλήκτρα στα 4.000 Hz σε αντίθεση με τα 1.000 που έχουν τα περισσότερα πληκτρολόγια και επίσης έχουμε 8.000 Hz polling rate, όχι 1.000 που έχουμε συνηθίσει να βλέπουμε σε πολλά gaming πληκτρολόγια. Εδώ έχουμε πάει στις 8.000, οπότε ο χρόνος από τη στιγμή που θα πατήσουμε το πλήκτρο μέχρι τον πυροβολισμό ή το βήμα τέλος πάντων που θα κάνουμε είναι πολύ μικρότερος σε σχέση με κάποιο άλλο έτσι gaming πληκτρολόγιο. Βέβαια, αυτό συνεπάγεται να έχουμε και το κατάλληλο hardware και την κατάλληλη οθόνη, έτσι. Να έχουμε ένα τόσο γρήγορο πληκτρολόγιο και να έχουμε μια οθόνη 60 Hz δεν βγάζει και πολύ νόημα. Ναι, μεν θα έχουμε κάποια βελτίωση, αλλά για μένα αυτό το πληκτρολόγιο, μιας και είναι και ένα ακριβό κομμάτι, θα τα πούμε στη συνέχεια περί της τιμής, απευθύνεται σε κάποιον που έχει μια οθόνη 240-360 Hz με την κατάλληλη κάρτα γραφικών και hardware, έτσι ώστε να πάρει τα μέγιστα από όλο τον εξοπλισμό, τέλος πάντων από όλο το gaming setup που έχει φτιάξει. Στη συνδεσμολογία τώρα μπορούμε να το βάλουμε είτε σε PC είτε σε Mac. Μπορούμε όμως να το βάλουμε αν θέλουμε και σε Xbox, αλλά εκεί πέρα δεν θα δουλεύει στα 8.000 Hz, αλλά θα έχει limit στα 1.000 που πάλι είναι γρήγορο. Αλλά ναι, με τον υπολογιστή και με το software το IQ μπορούμε να φτάσουμε στις 8.000 και μια και είπα το software, πάμε να το τσεκάρουμε. Και τώρα που το σύνδεσα, να τσεκάρουμε λίγο και τον φωτισμό που έχει το συγκεκριμένο πληκτρολόγιο, που πιστεύω είναι αρκετά εντυπωσιακό. Έχουμε ξεχωριστό λεντάκι σε κάθε πλήκτρο από πίσω και μάλιστα μιλάμε για full ARGB που μπορούμε να το προγραμματίσουμε όπως θέλουμε εμείς. Θα τα δούμε και από το πρόγραμμα στη συνέχεια. Φυσικά με το FNI μπορούμε να θέσουμε και διάφορα προφίλ εδώ πέρα για να αλλάζουμε τον φωτισμό on the go. Βέβαια, μέσα από το IQ μπορούμε πραγματικά να κάνουμε ό,τι θέλουμε. Στο πάνω μέρος τώρα, εδώ που είναι και το φωτιζόμενο λογότυπο, έχουμε και κάποιες ενδεικτικές λιχνίες. Για παράδειγμα, αν πατήσω το Caps Lock, από ό,τι βλέπετε ανάβει εδώ πέρα ένα λεντάκι. Ή το Num Lock, επίσης ανάβει μια ενδεικτική λιχνία. Αν θέλω τώρα να πατήσω εδώ και να κλειδώσω το Windows Key, πάλι μου ανοίγει ένα κατάλληλο λεντάκι για να ξέρω ότι είναι απενεργοποιημένο και δεν πατιέται. Ή αν κάνω κάποιο mute, πάλι μου ανοίγει ένα κατάλληλο έτσι εδώ πέρα λεντάκι. Οπότε έχουμε τις ενδεικτικές λιχνίες σε ένα έτσι εμφανές και ωραίο σημείο για να ξέρουμε ακριβώς τι γίνεται
Και πάμε να τσεκάρουμε και το πρόγραμμα που εδώ πέρα θέλει αρκετό ψάξιμο, αλήθεια είναι, γιατί έχουμε πολλά πράγματα να κάνουμε και πάμε να ξεκινήσουμε. Είμαστε στην αρχική σελίδα εδώ πέρα του προγράμματος από την Corsair, το IQ, και πάμε να δούμε τις διάφορες επιλογές που έχει το πληκτρολόγιο. Θα ξεκινήσουμε την πρώτη επιλογή που είναι να θέσουμε τι θέλουμε να κάνει κάθε κουμπί. Και όταν εννοώ να θέσουμε, εννοώ να κάνουμε πραγματικά ό,τι θέλουμε με το πληκτρολόγιο. Όχι απλά μάικρο εντολές, αλλά ό,τι θέλουμε. Για παράδειγμα, στο J, εγώ το έχω βάλει τώρα όποτε πατάω FN και J να γράφει Just Unbox It. Πάμε να δούμε και λίγο τη διαδικασία. Πάμε να προσθέσουμε ένα καινούριο προφίλ. Βλέπετε ότι έχουμε διάφορες επιλογές εδώ πέρα, από το να ανοίγει για παράδειγμα μία εφαρμογή, από το να παίζει κάποιο εδώ πέρα media που το έχουμε θέσει εμείς, ή να γράφει κάποιο text όπως έχω βάλει και εγώ στο J να γράφει Just Unbox It. Ας πούμε ότι θέλουμε να ξεκινάει κάποια εφαρμογή, το πατάμε, βρίσκουμε στη συνέχεια ποιο κουμπί θέλουμε. Ας πούμε ότι εγώ θέλω να βάλω το C σαν κουμπί, το επιλέγω και πατάω τώρα και σαν modifier ποιο κουμπί θέλω να είναι και βάζουμε εδώ πέρα το FN. Οπότε όποτε πατάμε το FN και το C ταυτόχρονα θα ανοίξει το πρόγραμμα που έχουμε επιλέξει εμείς, και για την ακρίβεια, μιας και έβαλα το C, θα βάλω calculator, το κομπιουτεράκι. Και αυτό ήταν, παιδιά. Η μακροεντολή μας είναι έτοιμη. Δηλαδή τώρα, όποτε πάω και πατήσω FN και C, μου ανοίγει κανονικότατα το κομπιουτεράκι. Βασικά δεν είναι μακροεντολή. Μακροεντολή μπορούμε να βάλουμε και ξεχωριστά αν θέλουμε. Είναι η πρώτη έτσι επιλογή που έχουμε με το συγκεκριμένο πληκτρολόγιο. Ας φτιάξουμε και μια μακροεντολή να το δείτε. Πάω εδώ πάλι, φτιάχνω μια καινούρια εντολή. Μπορούμε να την ονοματίσουμε κιόλας όπως θέλουμε εμείς. Πατάω μάκρο, επιλέγω για παράδειγμα, ξέρω εγώ, θέλω το ρο να κάνει την εντολή. Στη συνέχεια μπορώ να το αφήσω και έτσι αν θέλω. Βέβαια θα βάλω κι εγώ modifier το FN για να έχουμε έτσι ένα διαχωρισμό. Και μπορούμε τώρα να κάνουμε καταγραφή. Δηλαδή, μπορούμε να πατήσουμε κάποια πλήκτρα, να τα καταλάβει εδώ πέρα και μάλιστα με πόσα MS θέλουμε να το κάνουμε. Το καλό είναι ότι πιάνει και το control κανονικότατα, και όταν τελειώσουμε το recording πατάμε ένα stop, και όποτε πατάμε τώρα FN και R κάνει αυτό το συνδυασμό πλήκτρων. Για παράδειγμα, είστε μέσα σε ένα Photoshop, ξέρω εγώ, και θέλετε να κάνετε κάποια μακροεντολή ή σε ένα παιχνίδι να κάνετε πολλά skill ταυτόχρονα, βολεύει να έχετε το FN και όποια από τα κουμπιά θέλετε. Στην ουσία, όλα τα πλήκτρα που έχει εδώ πάνω μπορούν να προγραμματιστούν και να έχουμε τις διπλάσιες εντολές από ό,τι ήδη έχει. Ας προχωρήσουμε και στο πανηγύρι, στα φωτάκια που γίνεται ο χαμός εδώ πέρα. Έχω έρθει στην καρτέλα Lightning Effects και βλέπετε τώρα έχει ήδη κάποιο εφέ. Μπορούμε να αλλάξουμε εδώ πέρα και να βάλουμε ό,τι εφέ θέλουμε εμείς. Για παράδειγμα, να προσθέσουμε, ξέρω εγώ, να κάνει αυτό. Μας το έχει κατευθείαν πάνω εδώ, τι συμβαίνει, μας έχει ένα preview και εννοείται μεταφράζεται αυτό και στο πληκτρολόγιο. Αυτό που μου άρεσε είναι ότι μπορούμε να προγραμματίσουμε κάθε κουμπί ξεχωριστά να κάνει διαφορετικό εφέ. Και τι εννοώ, έχουμε αφήσει όλο το πληκτρολόγιο με ένα έτσι κυματιστό και μπορούμε να επιλέξουμε το J για παράδειγμα να είναι ένα χρώμα μόνο του, ή να επιλέξουμε το WSD να είναι, ξέρω εγώ, κόκκινα, για να τα ξεχωρίζουμε εύκολα όταν παίζουμε κάποιο παιχνίδι που συνήθως χρειάζονται και αυτά τα πλήκτρα. Ναι, μεν έχουμε ένα εφέ σε όλο το πληκτρολόγιο, μπορούμε να βάλουμε ένα εφέ και σε οποιοδήποτε πλήκτρο θέλουμε πάνω εδώ και να το φέρουμε ακριβώς στα μέτρα μας. Οπότε δεν είναι απλό πανηγύρι, είναι super extra πανηγύρι. Έχουμε και τις hardware επιλογές, τόσο στο να γράφουμε καινούργια πλήκτρα όπως και τον φωτισμό για να αποθηκεύονται και να φτιάξουμε και κάποια προφίλ. Και στη συνέχεια αυτό που έχουμε είναι η καρτέλα performance, που μπορούμε να απενεργοποιήσουμε εδώ πέρα διάφορα πράγματα ανάλογα αν θέλουμε να παίξουμε κάποιο παιχνίδι, να μην δουλεύει, ξέρω εγώ, το Alt F4 για να μην το κλείσουμε κατά λάθος. Βέβαια, πόσο κατά λάθος γίνεται να κλείσει με το Alt F4 δεν ξέρω, αλλά ναι, μπορούμε να το ρυθμίσουμε. Συν ότι μπορούμε να κάνουμε και κάποιο firmware update και να ρυθμίσουμε εδώ πέρα και το polling rate. Από ό,τι βλέπετε, εγώ το έχω στις 8000, δηλαδή 0,125 μιλισεκόν, αντί για το 1 που έχουν τα πιο τυπικά gaming πληκτρολόγια, και με το που το σύνδεσα βρήκε ήδη ένα firmware update, παρόλο που είναι πολύ καινούριο πληκτρολόγιο, που αυτό σημαίνει ότι η Corsair έχει σκοπό να ασχοληθεί και να το κάνει να δουλεύει ακόμη καλύτερα. Αυτό λοιπόν ήταν το Corsair K70 RGB Pro με τους ελληνικούς χαρακτήρες. Σε τι τιμή παίζει τώρα? Στην Ευρώπη θα έρθει, αν θυμάμαι καλά, ή 190 ή 200 ευρώ, που ναι, δεν είναι ένα φθηνό πληκτρολόγιο.
Βέβαια, δεν νομίζω ότι απευθύνεται και στο μέσο χρήστη. Όπως είπα και προηγουμένως, καλό είναι να έχετε την οθόνη με τα πολλά Hertz και τον ακριβό δυνατό υπολογιστή. Γιατί? Για να μπορείτε να εκμεταλλευτείτε αυτά τα extra Hertz που έχει στην απόκριση και νομίζω απευθύνεται περισσότερο σε κάποιον competitive player. Τώρα, αν κάνεις απλά δουλειά γραφείου και πληκτρολόγηση, κανένα κείμενο κτλ., ή αν παίζεις χαλαρό gaming, ναι, μεν μπορεί να την κάνει και αυτή τη δουλειά πάρα πολύ καλά, αλλά απευθύνεται κυρίως σε competitive που θέλουν μέχρι και το παραμικρό χιλιοστό του δευτερολέπτου για να βγουν έτσι λίγο πιο μπροστά. Από κάτω θα σας έχω όλο και κάποιο link για να το τσεκάρετε και εσείς οι ίδιοι, να βρείτε περισσότερες πληροφορίες και να δείτε αν αξίζει να προχωρήσετε στην αγορά. Αν είστε καμένοι, ναι, αξίζει να τα δώσετε τα χρήματα. Αν είστε πιο τυπικοί χρήστες, πάρτε κάτι πιο οικονομικό. Έχει και πολύ πιο οικονομικές σειρές Corsair, οπότε έχει διάφορες επιλογές. Τώρα, μιας και θα είστε κάτω στην περιγραφή, τι άλλο θα βρείτε? Θα βρείτε δικά μου social media, ακολουθήστε με εκεί πέρα γιατί ανεβαίνει έξτρα υλικό, κυρίες και κύριοι. Κουμπί συμμετοχής που αν το πατήσετε στηρίζετε πάρα μα πάρα πολύ την όλη προσπάθεια που γίνεται σε αυτό εδώ το κανάλι. Και επίσης, τι πρέπει να κάνετε? Να κάνετε μια εγγραφή, ένα subscribe μαζί με το καμπανάκι, συναπατήσετε το like και το share, γιατί είναι τζαμπαρία και βοηθάνε πάρα μα πάρα πολύ. Αυτά λοιπόν είχα να πω για σήμερα, να περνάτε καλά και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!